Κλειστό γι' αυτό, έλα ρε φίλε. Τι φάση σήμερα. Λίγο αέρα ζητάω, παιδιά. Καλημέρα, καλημέρα και χρόνια πολλά. Τι κάνετε μάγκες, καλά? Εορταστικό το σημερινό motovlog. Είμαστε ανήμερα Χριστουγέννων και πάμε για καφεδάκι κάτω Πειραιά. Έχει αρκετό πουτσόκριο και θέλω να βάλω και αέρα στο λάστιχο μπροστά και τώρα άντε να βρω βενζινάδικο. Προηγούμενο που ήταν κλειστό. Εδώ ο φίλος μας δεν ξέρει τι θέλει να κάνει. Πανεύει πεζοδρόμιο. Έχουν έρθει οι γονείς του κουμπάρου μου και θα πούμε καφεδάκι τώρα να τους δω κιόλας λίγο που έχω καιρό. Και πάμε μαζί σε αυτή τη βόλτα. Εδώ κάποτε έχει ένα βενζινάδικο. Που πήγε ρε φίλε? Εδώ ναι. Θα θέλω να βάλω αέρα και δεν μπορώ ρε μαλάκα. Να βενζινάδικο, έλα. Εντάξει. Κλειστό γι' αυτό, έλα ρε φίλε. Τι φάση σήμερα. Λίγο αέρα ζητάω, παιδιά. 3 βενζινάδικα κλειστά μέχρι στιγμής. Το ένα εντελώς κλειστό. Θα πάτε πουθενά τις γιορτές? Εγώ εδώ πέρα θα είμαι λογικά. Δεν νομίζω να πάω κάπου. Ευκαιρία να ξεκουραστώ λίγο μετά από πολλά χρόνια συνεχόμενων υποχρεώσεων. Φέτος έχει ξεκούραση, παιδιά. Λείπουν και οι μαθητές μου, οπότε ευκαιρία και εγώ να ξεκουραστώ. Αυτό είναι ιδιαίτερο στα μάτια, όπως θα ξέρετε. Το είχαμε πει και τις προάλλες. Επιτέλους λυτρώθηκα. Περιμένω να μου έρθει ένα chin mount που έχω παραγγείλει για να βάζω την κάμερα σε μια σωστή θέση εδώ ακριβώς μπροστά, ξέρω εγώ, στο κέντρο. Αλλά εντάξει, Κίνα είναι αυτή, οπότε καταλαβαίνετε μέχρι να έρθουν τα πράγματα. Αλλά το Δημοτικό Θέατρο. Εντάξει, το βράδυ είναι πιο εντυπωσιακά εδώ πέρα που είναι φωτογραφημένα όλα. Ένα βενζινάδικο, παιδιά, τι ζητάω. Ένα βενζινάδικο. Σήμερα το επεισόδιο θα λέγεται αναζήτηση βενζινάδικου. Χριστουγεννιάτικα. Πω φίλε, ούτε ένα ρε μαλάκα ανοιχτό. Ήρθαμε από Σαλιμάνι. Πάμε προς Πλατεία Αλεξάνδρας και Πλατεία Ολυμπιακού.
Και εδώ ανεβαίνουμε στην πλατεία και φτάσαμε.